το έργο Eco-Fashion EU, προωθώντας πρακτικές βιωσιμότητας σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις κλωστοεφαντουργίας έτοιμου ενδύματος και μόδας, διάρκειας 18 μηνών, είναι μία από τις μόλις 5 πιλωτικές δράσεις που εγκρίθηκαν από την ΕΣΜΙΑ στο πλαίσιο της πρόσκλησης Sustainability Partnerships of SMEs Adopting More Sustainable Practices του Single Market Program. Το Eco-Fashion EU αποτελεί μια κοινοπραξία με 6 εταίρους, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας ως συντονιστή εταίρο, τη CSR Ελλάς, Ελληνικό Δίκτυο για την Εταιρική Κοινωνική Ευθύνη, καθώς και 4 μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον χώρο της κλωστοεφαντουργίας, του έτοιμου ενδύματος και της μόδας και υιοθετούν βιώσιμες πρακτικές και κυκλικά επιχειρηματικά μοντέλα. Καλώς ήρθατε στην Pepper Valley, ένα σύγχρονο στούντιο σχεδίασης και εργαστήριο κλωστοεφαντουργίας με έδρα την Αθήνα, Ελλάδα, από το 2011. Ιδρύθηκε από τον Σπύρο Φράγκο, μηχανολόγο κλωστοϊφαντουργό με ειδίκευση στην ψηφιοποίηση του σχεδίου υφάσματος, και την Αλίκη Γκορίτσα, επίσης μηχανολόγο κλωστοϊφαντουργό με μεταπτυχιακό και ειδίκευση στο σχεδιασμό και την καινοτομία. Η Pepper Valley αναπτύσσεται μέσα από δημιουργικότητα, επιστημονική μηχανική και εξειδικευμένη τεχνογνωσία στον τομέα της κλωστοϊφαντουργίας. Η σύνθεση της μοναδικότητας των φυσικών ινών με βιώσιμη τεχνολογία και καινοτομία στις πρώτες ύλες και στις διαδικασίες παραγωγής προσφέρει μοναδικές και εξατομικευμένες λύσεις στη δημιουργία και παραγωγή των πλεκτών μας υφασμάτων και των τελικών προϊόντων. Στην Pepper Valley οι αξίες όπως η επίγνωση, η ηθική, η ειλικρίνεια και ο σεβασμός προς το ανθρώπινο σώμα, τον πλανήτη και τους συνεργάτες μας αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι των δράσεών μας, των υπηρεσιών μας και των προϊόντων μας. Από την ιδέα μέχρι το τελικό προϊόν, αξιοποιώντας την εμπειρία και την τεχνογνωσία μας, αναπτύσσουμε και υλοποιούμε στο εργαστήριό μας βιομηχανικών πλεκτομηχανών, παράγοντας προηγμένα υφάσματα, πλεκτά ενδύματα, αξεσουάρ μόδας, οικιακά και έξυπνα τεχνικά υφάσματα. Η κατάλληλη ισορροπία μεταξύ αισθητικής, βιωσιμότητας και λειτουργικότητας αποτελεί πάντα το στόχο σε όλα τα προϊόντα και τις συνεργασίες μας. Το εμπεριστατωμένο υλικό της κατάρτισης, το εργαλείο Ethos Fashion για τον έλεγχο του επίπεδου βιωσιμότητας και κοινωνικής ευθύνης των εταιριών μόδας και κλωστοϊφαντουργίας, η πολυδιάστατη οπτική των δράσεων δημιουργίας μιας κοινότητας με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς που παράχθηκαν ως αποτέλεσμα της συνεργασίας των εταίρων του έργου Eco-Fashion EU είναι μερικά από τα σημαντικά επιτεύγματα του έργου. Σημαντικά εργαλεία για την επίγνωση, την ανάπτυξη και τη διεύρυνση της οπτικής μας, ώστε να προκύψουν νέες εφαρμόσιμες ιδέες, πρακτικές και προϊόντα προς ένα διαρκώς εξελισσόμενο, βιώσιμο και κυρίως κυκλικό μοντέλο, καθώς η επιλογή για εμάς προς αυτή την κατεύθυνση ήταν και παραμένει μονόδρομος εξιδρύσεως. Ο ακριβής προσδιορισμός κάποιων πρακτικών που ήδη εφαρμόζουμε ως βιώσιμων και κοινωνικά υπεύθυνων συνέβαλε στην καλύτερη επικοινωνία και προώθηση της εταιρείας μας. Η ενδυνάμωση της κοινότητας μέσω γενναίων και ελπιδοφόρων παραδειγμάτων ήταν χρήσιμη σε επίπεδο έμπνευσης και περαιτέρω ενδυνάμωσης για τη συνέχιση αυτού του ομολογουμένως δύσκολου δρόμου. Οι συνέργειες εταιριών με παρόμοιο προσανατολισμό και ήθος είναι κάτι που προέκυψε από το έργο, με την αξιοπιστία που προσφέρει το ΒΕΑ ως προς την εγκυρότητα των πληροφοριών και συνεργατών, και είναι κάτι που οπωσδήποτε θα αναπτύξουμε στο άμεσο μέλλον, καθώς είναι και ένα απαραίτητο μέτρο και οικονομικής βιωσιμότητας μιας μικρής επιχείρησης. Ένας προβληματισμός που προέκυψε είναι κατά πόσον μπορεί να υπάρχει ένας ενιαίος, τουλάχιστον σε ευρωπαϊκό επίπεδο, τρόπος αναγνώρισης των βιώσιμων και ηθικών επιχειρήσεων και προϊόντων, ώστε πρακτικά οι πολίτες και οι εμπλεκόμενοι να μπορούν να εμπιστευτούν τις πολιτικές, τους θεσμούς, τους ελεγκτικούς μηχανισμούς και εν τέλει τις εν λόγω επιχειρήσεις. Και αυτό όχι για τώρα, στα πλαίσια ενός προγράμματος, αλλά σε βάθος χρόνου και με προοπτική ουσιαστικής και ριζοσπαστικής αλλαγής προς αυτή την κατεύθυνση, προκειμένου η οικολογική βιωσιμότητα να συνδεθεί και με την οικονομική βιωσιμότητα. Η σωστή ενημέρωση, η πολύπλευρη προσέγγιση, η δικτύωση με ανθρώπους και επιχειρήσεις που ενδιαφέρονται για τα θέματα ηθικής και βιωσιμότητας, η διαρκής εξέλιξη και προσπάθεια είναι κάτι που μας εμπνέει προσωπικά και επαγγελματικά, αλλά πλέον και απαραίτητα στοιχεία για την υιοθέτηση ενός βιώσιμου και κυκλικού επιχειρηματικού μοντέλου. Πίσω όμως από όλα αυτά, και καθώς η μόδα και η κλωστοϊφαντουργία είναι αρκετά πολυδιάστατες από μόνες τους,
Πόσο μάλλον αν προσθέσουμε τα θέματα βιωσιμότητας, που είναι επίσης πολύπλοκα και αλληλένδετα με την κοινωνία και την πολιτική, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το επίπεδο εξέλιξης της κοινωνίας σε επίπεδο ηθικής, δικαιοσύνης και αναλογίας των ευθυνών. Αυτό είναι και το συμπέρασμά μας από τη συμμετοχή μας στο πρόγραμμα Eco Fashion EU. Δεν μπορεί να υπάρχει βιωσιμότητα και ηθική στη μόδα, ίσως και πουθενά, αν ο καθένας ξεχωριστά δεν αναλάβει από την πλευρά του τις ευθύνες των επιλογών του και τη στάση ζωής του απέναντι σε όλα τα ζητήματα που απαρτίζουν την κοινωνία. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς, με διπλή ιδιότητα σαν μέλη της κοινωνίας και σαν επιχειρηματίες. Οποιαδήποτε δράση εθνική, ευρωπαϊκή ή και ευρύτερη, λοιπόν, συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση, είναι απαραίτητη για να υπάρχει πρακτική και ουσιαστική ωφέλεια σε βάθος χρόνου προς όλους, πολίτες, επιχειρήσεις και φορείς. Είναι σημαντικό να μπορούμε να μετρήσουμε σε βάθος χρόνου τα αποτελέσματα της εξέλιξης των επιχειρήσεων που συμμετείχαν και του προγράμματος συνολικά και να πιέσουμε ώστε να έχουμε αποτελέσματα στα σημεία που εντοπίσαμε ως κομβικά εμπόδια.